Αυτή είναι η Τζέσικα. Είναι εξαιρετική αρχιτέκτονας, αλλά είναι απογοητευμένη. Κάνει υπέροχα σχέδια, αλλά αυτή τη στιγμή είναι χωρίς δουλειά. Δεν έχει γνωριμίες, δεν ξέρει πού να απευθυνθεί, γιατί μέχρι σήμερα δεν είχε ακούσει τίποτα για τους topcvmakers.com. Η ελληνική καινοτομία στα βιογραφικά, με δωρεάν συμβουλές και καθοδήγηση από ειδικούς, επαγγελματικά βιογραφικά και συνοδευτικές επιστολές, καινοτόμα βίντεο CVs, αλλά και με θέσεις εργασίας από όλο τον κόσμο. Θέλετε να μάθετε περισσότερα? Πάνω από 250.000 θέσεις εργασίας. Επαγγελματικά βιογραφικά για όλες τις ειδικότητες. Εκατοντάδες δημιουργικά CV designs. Επαγγελματική μετάφραση. Πρωτοποριακά βίντεο CV. Έτσι τώρα η Τζέσικα μπορεί να είναι και πάλι χαρούμενη. Έκανε το καλύτερο για τον εαυτό της. Έκανε ένα σωστό βιογραφικό. Σύστησε επαγγελματικά τον εαυτό της. Βρήκε τη δουλειά των ονείρων της. Εσύ πώς είσαι? Θα μας βρεις? Κάνε κλικ τώρα. topcvmakers.com